Φιλαράκια μου, καλησπέρα. Σήμερα είναι Κυριακή 13 Απριλίου. Δυστυχώς δεν μπορούσα νωρίτερα να κάνω αυτό το βίντεο και κατάφερα να το κάνω στα μισά στα ημίχρονο δηλαδή, του Παναθηναϊκός ΠΑΟΚ. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με σκορ 2-0 και πλέον παίρνει κεφάλι όσον αφορά τη δεύτερη θέση του βαθμολογικού πίνακα και γλυκοκοιτάζει και το πρωτάθλημα. Είχε βγει μια βρώμα τελευταία στιγμή ότι ο προπονητής του ΠΑΟΚ έχει συμφωνήσει σε μια ομάδα με το όνομα Al Hilal, Σαουδικές Αραβίες κτλ. Δεν ξέρω τώρα αν ισχύει ή δεν ισχύει, αλλά όταν κυκλοφορούν τέτοια πράγματα, ενώ ο ΠΑΟΚ βρισκόταν σε πολύ καλή κατάσταση, περίμενα ότι ο Παναθηναϊκός θα πάει καλά σήμερα. Τώρα, επειδή δεν μπορούσα να κάνω αυτό το βίντεο και γενικά με το YouTube ψιλοαργεί το πράγμα, αποφάσισα σιγά σιγά να δημιουργήσω ένα TikTok, στο οποίο εκεί θα ανεβάζω τα βίντεο όσον αφορά το ελληνικό πρωτάθλημα, το Champions League και ίσως και το κάνω με μεγαλύτερο ρυθμό καθημερινά ή τουλάχιστον ανά 2-3 μέρες. Τώρα, το βράδυ έχει το παιχνίδι Ολυμπιακός ΑΕΚ και αποφάσισα να δώσω ένα κόμπο από το να το δώσω στα social, να το δώσω εδώ στο YouTube. Ο Ολυμπιακός υποδέχεται την ΑΕΚ 4 αγωνιστικές πριν την λήξη του πρωταθλήματος. Θεωρώ ότι οι ερυθρόλευκοι θα κάνουν φιέστα σήμερα εναντίον της ΑΕΚ, αφού αν πάρουν το τρίποντο μαθηματικά σηκώνουν το πρωτάθλημα. Η ΑΕΚ υστερεί πολύ αμυντικά, εκτός έδρας χάνει υπερβολικά, σίγουρα θα κυνηγήσει το παιχνίδι, θα πάρει τη νίκη, όχι επειδή κυνηγάει τόσο πολύ το πρωτάθλημα, αλλά επειδή κυνηγάει τη δεύτερη θέση και αν δεν καταφέρει να πάρει το τρίποντο, η διαφορά με τον Παναθηναϊκό θα είναι στους 3. Αν πάρει την ισοπαλία θα είναι στους 2 και αν κερδίσει ο Ολυμπιακός, αν κερδίσει η ΑΕΚ, θα πάει ισόπαλος με τον Παναθηναϊκό και θα είναι ακόμα στο παιχνίδι του πρωταθλήματος. Εκτός από την νίκη του Ολυμπιακού που βλέπω αρκετά, θα επιλέξω και το να σκοράρει ο Ελκαμπή, ο οποίος επιστρέφει μετά από αρκετό καιρό. Θεωρώ ότι είναι ορεξάτος, θα πάρει φάσεις, θα έχει τελικές και πιστεύω έστω και δύσκολα θα το πετάξει το κολλάκι του. Οπότε Ολυμπιακός ΑΕΚ επιλέγουμε νίκη του Ολυμπιακού και να σκοράρει ο Ελκαμπή. Όλο αυτό πληρώνει 3,65. Καλή επιτυχία σε όλους. Σας ευχαριστώ που με στηρίζετε σε όλα τα μέσα. Σήμερα βγάλαμε και ένα ωραίο mini challenge. Χθες μας τα χάλασε η Νότιχαμ. Σιγά σιγά θα κάνουμε και άλλα πράγματα. Προσπαθούμε πάντα για το καλύτερο. Καλή επιτυχία και ελπίζω να πληρωθούμε.